από το Μεσίξ ξεκόλλησε τον Ροναλντίξ, από τον αγριοχουρουνιόν την αισθημάδα. Ξεκίνησα μακρύ και σύντομο ταξίδι για την πόλη της Σοφής Παλάβας. Την αρχαία Αθήνα. Ποιος άλλος θα τους καλωσόριζε εκεί, μονάχα της χρυσής εποχής ο Περικλής, του 5ου αιώνα γητευτής. Ταξίδι μεγάλο ξεκίνησαν στο μέλλον, να δουν δημοκρατία αν υπάρχει ακόμα εκεί, με τη χρονομηχανή του Περικλή. Και έφτασα στην Αθήνα του 2030. Κανείς δεν ήταν πουθενά. Όλα σφραγισμένα, εγκαταλελειμμένα, σαν να έφτασαν σε μια έρημη χώρα. Αμάν, ο Περικλής Μαρμάρος. Βρε, είναι το άγαλμά του, αλλά γιατί είναι τόσο έρημο, πού πήγαν όλοι? Λες να κρύφτηκαν. Περπάτησαν ώρες πολλές, γεμάτοι απορία και αγωνία, ψάχνοντας παντού. Έπρεπε να ανακαλύψουν τι είχε συμβεί, γιατί όλοι είχαν εξαφανιστεί. Και εδώ κανείς. Πού πήγαν όλοι? Άνοιξε η γη και τους κατάπιε. Κάτι άκουσα, αγουλίζεσαι. Έφυγαν από την Ελλάδα. Τι, δεν μπορούσαν πια να νιώθουν εδώ και έφυγαν. Όλοι. Με τόσα αγριογούρνα που έχει εδώ, πλάκα κάνετε. Κι εσείς μείνατε μόνοι. Εμείς δεν αφήνουμε τη χώρα μας, είναι υπέροχη. Με τόσες λίμνες και ποτάμια, νησιά, απέραντο γαλάζιο και τα πράσινα βουνά. Τον Όλυμπο, τον Θεό του βουνό. Ακάματα από μάγμα. Μνημεία, την Ακρόπολη. Πώς να τα αφήσουμε εμείς όλα αυτά? Κάποιος πρέπει να τα φυλάξει. Εμείς θα τα σώσουμε. Να τα αξιοποιήσουμε όλα αυτά. Τότε θα μπορούσαμε να ζήσουμε όλοι εδώ. Και δεν θα μας έλειπε τίποτα. Και εσείς μόνοι τι κάνετε? Ψάχνουμε να βρούμε λύσεις για να τους φέρουμε όλους πίσω. Και εσείς πώς ήρθατε εδώ? Με τη χρονομηχανή του Περικλή. Αυτή θέλουμε και εμείς. Τη χρονομηχανή. Να τη χρησιμοποιήσουμε. Μπα, γιατί να κάνετε εσείς τη χρονομηχανή? Τη θέλουμε, καλά λέει ο Ηλίας. Τη θέλουμε για να γυρίσουμε πίσω στον χρόνο. Για να τα διορθώσουμε όλα τα λάθη. Άιντε, πώς να τα διορθώσουμε δηλαδή? Αν γυρνούσαμε πίσω στον χρόνο και λέγαμε στους πολιτικούς να έμπαιναν στις σωστές αποφάσεις
για το καλό του λαού και όχι για το συμφέρον τους, τότε δεν θα γινόταν ποτέ η οικονομική κρίση. Φτάνουμε! Μπαίνουμε μέσα στη Βουλή και διορθώνουμε όλα τα λάθη. Αυτό είναι! Θα τους βάλουμε να φτιάξουμε καινούργιους νόμους. Να φέρουμε πάλι πίσω τη δημοκρατία. Τη δικαιοσύνη. Για να έχουν όλοι πάλι δουλειά. Να φέρουμε πίσω και τους μάγειρες. Να ζήσουμε αρμονικά και ειρηνικά. Με τόσα γουνόπουλα και τόσους μάγειρες, σίγουρα. Κι αν κανείς από τη Βουλή φέρει αντίρρηση, θα ρίξω κάτι μπούφλες. Σε παρακαλώ, να είσαι ευγενικός. Μας είπες, όπως είπαμε, μπούφλες. Θα συμφωνήσουν, θα συμφωνήσουν. Γιατί όπως βλέπω και οι ίδιοι αναγκάστηκαν να φύγουν. Γρήγορα λοιπόν, όλοι στη χρονομηχανή. Χώρεσαν όλοι στη χρονομηχανή του Περικλή και φτάσαν στη Βουλή κάποια χρόνια πριν. Οι πολιτικοί κατάλαβαν. Η αποστολή πέτυχε. Τα παιδιά γυρίζουν πίσω σε μια χώρα γεμάτη ζωή. Καταφέραμε, Περικλή! Φέραμε πάλι τη δημοκρατία! Τα καταφέραμε! Τα καταφέραμε! Γέμισε πάλι η πλατεία! Κοίτα πόσο χαρούμενοι φαίνονται όλοι! Κανένας στενοχωρημένος, κανένας θυμωμένος! Σαν να μην έχει συμβεί τίποτα! Σαν να μην έχει συμβεί τίποτα! Τέλειωσαν όλα! Σαν το παγωτό που τρώμε! Έλειωσαν όλα! Δεν πάτε Κάπως έτσι τελειώνει η ιστορία μας. Με τους Έλληνες πίσω στην παλιά ευτυχισμένη ζωή τους. Χωρίς να θυμούνται τη δυστυχισμένη εποχή που πέρασαν.